Θα ήθελα, ξεκινώντας αυτή τη σύντομη τοποθέτηση, να ξεκαθαρίσουμε λίγο τις έννοιες, γιατί υπάρχει μία σύγχυση, ένα μπέρδεμα στον κόσμο. Τι σημαίνει και τι δεν σημαίνει συμπερίληψη. Η έννοια της συμπερίληψης, ειδικά στον χώρο των ατόμων με αναπηρία, δεν αποτελεί μια αφηρημένη επίκληση ευαισθησίας, καλοσύνης, ούτε συνδέεται με φιλανθρωπικές λογικές. Σύμφωνα με το κοινωνικό μοντέλο αναπηρίας και το Διεθνές Δίκαιο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, συμπερίληψη θεωρούμε την κατοχύρωση της πλήρους και αποτελεσματικής συμμετοχής του ατόμου σε όλους τους τομείς της ζωής, χωρίς διακρίσεις, με σεβασμό στην εγγενή αξιοπρέπεια, στην αυτονομία και στην ελεύθερη επιλογή. Επομένως, συμπερίληψη δεν σημαίνει ανοχή, δεν σημαίνει εξαιρέσεις, δεν σημαίνει βλέπουμε τι θα κάνουμε, θα πάρω τον παπά τηλέφωνο γιατί είναι βουλευτής, κάτι θα κάνουμε. Όχι, είναι δικαίωμα. Συμπερίληψη σημαίνει άρση εμποδίων, προσαρμογή των θεσμών και του περιβάλλοντος στο άτομο, όχι προσαρμογή του ατόμου στο περιβάλλον, αναγνώριση ότι η αναπηρία αποτελεί μέρος της ανθρώπινης ποικιλομορφίας. Δεν είναι δυνατόν, εν έτη 2025, να μιλάμε ακόμα για αόρατους αυτής της κοινωνίας. Οτιδήποτε λιγότερο από αυτό, δηλαδή ίκτος, εξάρτηση, άτυπες διευθετήσεις, δεν συνιστά συμπερίληψη, αλλά συγκεκαλυμμένο αποκλεισμό. Νομικά τι ισχύει? Το δικαίωμα στη συμπερίληψη είναι νομικά κατοχυρωμένο, λέχθηκε και προηγουμένως, και απολύτως δεσμευτικό για τα κράτη και τους θεσμούς τους. Στη χώρα μας προστατεύεται από το άρθρο 21, περίοδος 6 του Συντάγματος. Αναφέρει συγκεκριμένα το Σύνταγμα ότι τα άτομα με αναπηρίες έχουν δικαίωμα να απολαμβάνουν μέτρων που εξασφαλίζουν την αυτονομία, την επαγγελματική ένταξη και τη συμμετοχή τους στην κοινωνική, οικονομική και πολιτική ζωή της χώρας. Να πούμε επίσης ότι η Ελλάδα ανήκει στις χώρες οι οποίες έχουν κυρώσει τη σύμβαση του ΟΗΕ για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία. Είναι ο νόμος 4074 του 2012. Συνεπώς πάνε αρκετά χρόνια από τότε. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι στην πράξη το νομικό πλαίσιο δεν εφαρμόζεται. Θα μου πείτε, δεν είναι η πρώτη φορά στην Ελλάδα. Η σύμβαση διατυπώνει τις αρχές του σεβασμού της εγγενούς αξιοπρέπειας, της ατομικής αυτονομίας, της μη διάκρισης, της πλήρους συμμετοχής και της προσβασιμότητας και αποδοχής των ατόμων με αναπηρία. Το κρίσιμο εργαλείο που απορρέει από τη σύμβαση είναι η έννοια των εύλογων προσαρμογών. Δηλαδή των μέτρων που οφείλουν να λαμβάνουν οι θεσμοί ώστε να εξασφαλίζεται ουσιαστική ισότητα χωρίς δυσανάλογο βάρος. Οι εύλογες προσαρμογές είναι ίσως ο σημαντικότερος όρος τον οποίο θα πρέπει να έχουμε υπόψη όταν συζητάμε για τα άτομα με αναπηρία, καθώς δεν αποτελεί κάποιο προνόμιο, αλλά υποχρέωση της πολιτείας. Ένα απλό παράδειγμα. Εμένα τώρα, αν μου αφαιρέσετε τα γυαλιά, δεν μπορώ όχι να δω ποιος κάθεται στις πίσω θέσεις, αλλά ούτε τον κύριο Παραστατίδη που κάθεται εδώ μπροστά μου. Δεν με αφήνετε έξω από την αίθουσα, έρχεστε και μου δίνετε γυαλιά και συμμετέχω κανονικά. Αυτό είναι μια εύλογη προσαρμογή. Το ίδιο ισχύει για τα άτομα με αναπηρία. Ποια είναι η ελληνική πραγματικότητα? Παρά τις θεσμικές τομές που σηματοδότησαν διαχρονικά οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ, δεν μπορούμε να κοροϊδευόμαστε, αποκαθιστώντας την πρόσβαση, τη δημοκρατία, την κοινωνική κινητικότητα και τη δωρεάν παιδεία, η σημερινή πραγματικότητα δείχνει ένα πανεπιστήμιο όπου το πλαίσιο συμπερίληψης παραμένει άνισο, αποσπασματικό και γραφειοκρατικό. Υποδομές, διαδικασίες, εκπαιδευτικό υλικό και συστήματα εξετάσεων που λειτουργούν συχνά με μια λογική εξαιρέσεων και όχι καθολικού σχεδιασμού. Πολλές διευθετήσεις επιτυγχάνονται άτυπα, όπως είπα και προηγουμένως, εξαρτώμενες από πρόσωπα, την καλή θέλησή τους και όχι κανόνες. Η ανάγκη ενός φοιτητή με αναπηρία να εξηγεί, να εκθέτει και να αποδεικνύει κάθε φορά την ύπαρξη και τη φύση της αναπηρίας του δεν είναι απλώς μια ψυχολογική επιβάρυνση, αλλά παραβίαση ενός δικαιώματος στο απόρριτο. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι να δίνουμε λόγο, ειδικά δημόσια, τι έχουμε και γιατί χρειαζόμαστε τυχή διευκόλυνση. Επομένως, αν κάτι μαθαίνουμε ιστορικά από τις μεταρρυθμίσεις στην παιδεία, είναι ότι οι μεγάλες προοδευτικές μεταρρυθμίσεις δεν γίνονται από συνήθεια ευαισθησία, από πολιτική βούληση, αλλά από πολιτική βούληση. Αυτό ακριβώς απαιτεί η συμπερίληψη σήμερα και είναι προφανές ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν την διαθέτει.
προσωπικά, ζώντας με το σύνδρομο Τουρέτ, έχω βιώσει από κοντά πως η αναπηρία δεν είναι πάντα ορατή και τις περισσότερες φορές, επομένως, δεν γίνεται ούτε αντιληπτή, επομένως, ούτε σεβαστή. Οι δυσκολίες στο θόρυβο, στις εξετάσεις, στα βλέμματα, στα σχόλια δεν αντιμετωπίζονται με γενικές οδηγίες, αλλά με δομημένες προσαρμογές και κατανόηση. Είναι ζήτημα δηλαδή αντίληψης. Στη σημερινή ελληνική πανεπιστημιακή πραγματικότητα, η συμπερίληψη των ατόμων με αναπηρία παραμένει περισσότερο μια προσωπική μάχη του φοιτητή παρά μια ώριμη θεσμική εγγύηση. Παρά τις νομοθετικές προβλέψεις, η πρόσβαση στην εκπαίδευση συχνά εξαντλείται στην παροχή παράτασης χρόνου στις εξετάσεις, όταν και όπου χορηγείται. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Τα πανεπιστήμια διαθέτουν συνήθως γραφεία φοιτητικής μέριμνας, τα οποία όμως λειτουργούν με υποστελέχωση, χωρίς επαρκή επιστημονικό προσωπικό, δηλαδή ψυχολόγους, εργοθεραπευτές, λογοθεραπευτές, ειδικούς παιδαγωγούς. Γεγονός που αφήνει τα άτομα με αναπηρίες να στηρίζονται σε εθελοντικές πρωτοβουλίες ή στην καλή διάθεση των διδασκόντων. Σε πρακτικό επίπεδο, φοιτητές με κινητικές αναπηρίες, για παράδειγμα, συναντούν ακατάλληλες ράμπες, ανελκυστήρες που δεν λειτουργούν ή αίθουσες που απλώς δεν γίνεται να αλλάξουν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα για εμάς στην νομική, η αίθουσα Σαρυπόλων. Δεν είναι προσβάσιμη, όχι μόνο με την παρούσα κυβέρνηση, με καμία κυβέρνηση δεν μπορεί να γίνει προσβάσιμη η συγκεκριμένη αίθουσα. Παρά την αναγκαίνηση, ακριβώς. Φοιτητές με δυσλεξία λαμβάνουν εξατομίκευση μόνο αν επιμείνουν και προσκομίσουν επαναλαμβανόμενα δικαιολογητικά. Άρα εξαντλούμε το άτομο. Άτομα με ψυχικές ή νευρολογικές ιδιαιτερότητες αντιμετωπίζονται συχνά με καχυποψία, καθώς η ελληνική ακαδημαϊκή κουλτούρα δεν έχει ακόμη εκπαιδευτεί ώστε να διακρίνει προσαρμογή από εύνοια. Με άλλα λόγια, το ελληνικό πανεπιστήμιο είναι ένας χώρος όπου η συμπερίληψη εξαρτάται όχι από το νόμιμο δικαίωμα, αλλά από την τύχη. Σε ποιον καθηγητή θα πέσεις, ποιος φοιτητής θα βρεθεί δίπλα σου, σε ποιο κτίριο σου έτυχε να κάνεις μάθημα. Όλα αυτά είναι καιρός να τελειώσουν χθες. Γι' αυτό και η συμπερίληψη στο πανεπιστήμιο και την κοινωνία ευρύτερα πρέπει να είναι μέρος του αφηγήματός μας ως δημοκρατική προοδευτική παράταξη για πολιτική αλλαγή. Τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε ένα ενιαίο εθνικό πλαίσιο για εύλογες προσαρμογές στα πανεπιστήμια, με ψηφιακές διαδικασίες, εμπιστευτικότητα και σαφή χρονοδιαγράμματα. Υπηρεσίες υποστήριξης με εξειδικευμένο επιστημονικό προσωπικό σε κάθε ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα, καθολικό σχεδιασμό σε υλικό και υποδομές από την αρχή και όχι εκ των υστέρων, εκπαίδευση διδασκόντων για τη συμπερίληψη και την ευρωδιαφορετικότητα, πολιτικές μηδενικής ανοχής στις διακρίσεις. Για όλες και για όλους εμάς στο ΠΑΣΟΚ, η συμπερίληψη δεν αποτελεί μια γενναιόδορη παραχώρηση, αλλά θέμα αρχής στην ιδεολογία μας. Είναι το δικαίωμα κάθε ανθρώπου να συμμετέχει ισότιμα στη γνώση, στην πρόοδο, στην παραγωγή και στο δημόσιο χώρο. Και για μας είναι αδιαπραγμάτευτο. Πιστεύουμε σε ένα πανεπιστήμιο που δεν προσαρμόζει τους ανθρώπους στα εμπόδια του, αλλά προσαρμόζει τις δομές του στις ανάγκες της κοινωνίας. Ένα πανεπιστήμιο που βλέπει την αναπηρία ως ζήτημα ανθρωπίνων δικαιωμάτων και όχι οίκτου, και τις πρωτοβουλίες για αυτήν ως επένδυση στο ανθρώπινο δυναμικό και όχι ως κόστος. Γιατί η παιδεία χωρίς συμπερίληψη δεν είναι ούτε δημόσια ούτε δημοκρατική. Είναι απλώς ανεπαρκής. Και γι' αυτό έχουμε υποχρέωση όλες και όλοι μαζί να την αλλάξουμε. Σας ευχαριστώ. Γιάννη, συγχαρητήρια.